Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα δούμε έναν ατμοποιητή που μας έχει στείλει ο φίλος μας ο Μάνος Μάικ από τα Juicy Vape στα Μάλια Κρήτης. Nico MTL RTA by Aspire. Είναι ένας ατμοποιητής ο οποίος είναι μια χαρά, είναι γευστικός, καλός ατμοποιητής μπορώ να πω. Το περίεργο του θα έλεγα, περίεργο λάθος, για μένα είναι περίεργο επειδή δεν κάνω MTL, αντί να έχει έλεγχο ροής του αέρα, λειτουργεί με pins και ο συγκεκριμένος μάλιστα έχει 2 ζευγάρια pin. Θα τα δούμε μετά στην παρουσίαση και θα δείτε τι εννοώ. Πάμε να τον δούμε πώς έρχεται στη συσκευασία του, να κάνουμε και ένα στισιματάκι και τα λέμε πάλι σε λίγο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα λοιπόν το Nico MTL by Aspire. Να τον δούμε πώς έρχεται στη συσκευασία, θα κάνουμε και ένα στισιματάκι. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η συσκευασία του. Αντικρίζουμε τον Nico. Λοιπόν, έχουμε και λέμε ύψος μαζί με τον trip που μας έρχεται, γιατί έχει κι άλλο, 45. Διάμετρος εδώ 22,4. Λοιπόν, τον αφήνουμε για τώρα λίγο στην άκρη και πάμε στα ενδότερα. Και έχουμε και λέμε σακουλάκι, ανταλλακτικές βιδούλες, rings, μια πλαστική τσιμούχα η οποία είναι για το filling, ένα κατσαβιδάκι. Αυτό το σακουλάκι τι έχει μέσα με το λογότυπο της Prestige? Λοιπόν, είναι anti-slap, είναι αυτά εδώ, τα οποία όταν δεν μπορούμε να ξεβιδώσουμε τον ατμοποιητή μας γιατί γλιστράει, γιατί κάνουμε αυτό και μπορούμε και τον πιάνουμε. Βοηθάει, το οποίο νόμιζα στην αρχή ότι θα ήταν χαζομαρούλα, αλλά παιδιά βοηθάει όντως σε πολλές φάσεις ατμοποιητών. Λοιπόν, και έχουμε όλα τα pins, τα οποία όμως pins, να πω ότι προεγκατεστημένος ο ατμοποιητής μας φοράει τα 2 mm. Εδώ πέρα, μισό λεπτάκι δώστε μου, να, την τζιμπιδούλα, βλέπουμε 0,8, 1 mm, 1,2, αυτό τι λέει, δεν βλέπω κιόλας ο παππούς, 1,5 και εδώ έχουμε τα 2,5 mm. Η ερώτηση, γιατί 2? Θα σας δείξω τώρα που θα ανοίξουμε τον ατμοποιητή μας το γιατί τα 2. Λοιπόν, ξέχασα, συγγνώμη παράληψή μου, να σας δείξω. Έρχεται με ένα δεύτερο drip tip, το οποίο είναι πιο λεπτό και πιο ψηλό, πιο MTL, και μια δεύτερη δεξαμενή, η οποία δεξαμενή είναι η μισή πλαστική, η άλλη μισή είναι σιδερένια. Ωραία, ασφαλή θα έλεγα πιο πολύ από το γυαλάκι, αλλά το κακό είναι ότι δεν βλέπεις τη στάθμη του υγρού. Δεν μπορείς δηλαδή να δεις εάν υπάρχει υγρό μέσα, θα πρέπει να το δεις αφού έχει αρχίσει να κατεβαίνει εδώ κάτω. Γι' αυτό και δεν τη χρησιμοποίησα και ούτε θα τη χρησιμοποιήσω. Λοιπόν, βάζουμε τα υπόλοιπα στη συσκευασία και πάμε να ανοίξουμε τον ατμοποιητή μας. Λοιπόν, drip tip 510, μικρό, πιο ανοιχτό από το προηγούμενο, για πιο ας πούμε πνευμονικό άτμισμα. Είναι top filling, ανοίγει από εδώ, όχι ούτε στροφή ούτε τίποτα, ένα κλακ είναι, ακούστε, κλακ, αυτό. Είναι ούτε ενός τετάρτου, δεν μπορώ να το θεωρήσω. Λοιπόν, ανοίγουμε κι άλλο για να πάμε στο deck. Λοιπόν, πριν σας έδειξα τα ζευγάρια των pins, γιατί εδώ βλέπουμε ότι φοράει ένα airflow pin, το οποίο κάνουμε ένα κλακ και το αφαιρούμε.
Το δεύτερο πιν είναι στην κορυφή της καμινάδας. Ορίστε. Γι' αυτό και τα pins πάνε ένα ζευγάρι. Λοιπόν, πολύ εύκολο, ωραίο ατμοποιητάκι. Βλέπω και έχει postless deck. Συγγνώμη, όχι postless, dual post deck, δηλαδή η αντίστασή μας ενώ θα κάνει τους κύκλους θα είναι με ανοιχτά πόδια για να περνάει από κάτω. Σε αυτούς τους ατμοποιητές, ανάλογα το πόσο ψηλά ή χαμηλά βάλει στην αντίσταση, αλλάζει και η αίσθηση του υγρού, να γνωρίζετε. Λοιπόν, ξαναβάζουμε το pin το 2 και στον ατμοποιητή, είναι πανεύκολη η αλλαγή τους. Το κακό όμως, εάν έχω στημένο τον ατμοποιητή, θα πρέπει να χαλάσω το στήσιμό μου για να μπορέσω να τραβήξω πάνω το pin. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα και ένα στήσιματάκι για να τον δούμε. Λοιπόν, έστρεψα μία αντίσταση με το σύρμα του χορηγού μας, το Οδυσσέα, MTL Square Clapton 03x03 συν 40. Δεν υπάρχει πουθενά αλλού αυτή η πλέξη σύρματος. Λοιπόν, το αφήνουμε εδώ. Η αντίσταση μας είναι εδώ. Θα βάλω στο ocular το base του ατμοποιητή. Λοιπόν, έχει χοντρές βίδες, ωραίες, μεγάλες. Μου αρέσει αυτό. Λοιπόν, η αντίστασή μας είναι 6 σπήρες σε 2,5 πυρήνα. Λοιπόν, κόβουμε τα σύρματάκια που περισσεύουν. Αυτά, να ξέρετε, τα σύρματάκια θα βάζετε το δάχτυλο να τα κρατάτε, γιατί αν φύγουνε δεν θα τα βρείτε ποτέ. Εγώ, εντάξει, τα καρφώνω, αλλά τα μικρά σύρματάκια, έτσι. Λοιπόν, προς ώρας μας τη διαβάζει 1,06 ohm. Πάμε να κάνουμε όμως μερικά fire στα 6 W, πολύ χαμηλά. Ένα πατάω, ένα αφήνω, απλά για να αρχίσει να κινείται το ρεύμα στην αντίστασή μας, τίποτα περισσότερο. Ξεχνιέμαι και τραβάω πολύ κοντά το μοντάκι. Λοιπόν, το ίδιο πάλι, ένα πατάμε, ένα αφήνουμε, δεν αφήνουμε να κάψει πολύ η αντίστασή μας, απλά και μόνο να μπορέσουμε να διακρίνουμε αν υπάρχουν hot spots ή όχι. Ωραία, μια χαρά είναι. Λοιπόν, και πάμε να πάρουμε το βαμβάκι μας.
Mythical Cotton από το χορηγό μας τον Οδυσσέα. Λοιπόν, για να μπορέσει να περάσει η αντίσταση, εγώ κάνω αυτό εδώ και το λέω και χερούλι. Λοιπόν, εγώ για να περνάω τα βαμβάκια μου και θέλω να τα περνάω σφιχτά, όταν θα μπει, γυρίζω την πίσω πλευρά που δεν έχει περάσει ακόμα, γυρίζω προς τα πίσω και χοπ, πέρασε. Και είμαστε έτοιμοι. Κόβω στο ύψος εκεί που τελειώνει ο ατμοποιητής το βαμβάκι μου. Και είμαστε έτοιμοι. Πρέπει να κατεβάσουμε το βαμβάκι στο λούκι του υγρού. Λοιπόν, δεν βλέπω τώρα γιατί έχω το φως ανάποδα για να μπορείτε να βλέπετε καλύτερα εσείς. Δεν το πιέζουμε τρελά να κάτσει τελείως το βαμβάκι, να μην μπορεί να έχει σωστή ροή. Απλά να μπει μέσα. Κάτι που δεν έχει αυτός ο ατμοποιητής που θα ήθελα κάποια στιγμή να το δω και το... είμαι σίγουρος ότι η Aspire θα το κάνει, είναι να βγάλει και έλεγχο ροής υγρού. Θα ήταν ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, και θα βάλουμε υγράκι Craven, το οποίο είναι το Maple Wood. Μας τα έστειλε ο φίλος μας ο Βασίλης ο Λαζάρου από VNV, το οποίο δεν θυμάμαι, νομίζω ότι είναι κέικ με γλάσο λευκής σοκολάτας και σμέουρα με σιρόπι, πώς το λένε, berries. Λοιπόν, πάμε να βρέξουμε το βαμβάκι μας. Και λίγο την αντιστασούλα μας. Περιμένω ίσα 5-10 δευτερόλεπτα έτσι για να ροφήξει λίγο. Πίνω και καφεδάκι ταυτόχρονα. Λοιπόν, και κάνουμε μικρά fire για να αρχίσει η αντίστασούλα μας να ρουφάει και να τραβάει. Πω, μυρίζει τέλεια. Μπράβο ρε Βασιλάρα. Λοιπόν, ώρα να ξεβιδώσουμε τον ατμοποιητή μας πάνω από το μοντάκι. Βάζουμε πάνω το τάγκ μας. Λοιπόν, το top cap και δρυπτυπάκι. Και ο Νίκο είναι έτοιμος προς άτμισμα. Για να δούμε τώρα όμως πώς θα μας το διαβάσει.
Λοιπόν, και έχουμε βγει στα 0,96. Δούλευω στα 13 W, όχι 15 θα το πάμε. Λοιπόν, με απόδοση ρεύματος 3,79 V. Εδώ έχουμε πρόβλημα, παιδιά. Μ' αρέσει το υγρό. Λοιπόν, φιλαράκια μου, τον είδαμε, τον φτιάξαμε, τον δουλεύω και τώρα μπορώ να σας πω τη δική μου γνώμη για αυτό τον ατμοποιητή. Δεν ξέρω γιατί, ίσως επειδή δεν ασχολούμαι με MTL, το ξαναλέω αυτό, μου βγάζει πολύ ωραία γεύση και μου φαίνεται τρελό που κάνω οικονομία στην μπαταρία, γιατί δουλεύω στα 20 W. Να ευχαριστήσουμε το φίλο μας το Μάνο από τα Juicy Vapes στα Μάλια Κρήτης. Τον ατμοποιητή τον λειτουργώ τώρα 4 μέρες με το υγρό, το Craven by VNV, του φίλου μας του Βασίλη του Λαζάρου που μας τα έστειλε και τον ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Παιδιά, είναι ένας πολύ αξιόλογος ατμοποιητής και επειδή εχθές κιόλας τον γκούγκλαρα να δω τι παίζει, είναι ένας πολύ τίμιος ατμοποιητής για τα χρήματα που κοστίζει. Εγώ τον λειτουργώ με τα Airflow Pins στο ζευγάρι των 2 mm απροβλημάτιστα, ενώ δεν είμαι του MTL, έτσι. Φαντάζομαι δηλαδή ότι κάποιος που πραγματικά κάνει MTL θα τον ευχαριστηθεί πλήρως. Αυτά από μένα, φιλαράκια μου. Να είστε καλά. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο review.